είναι Κινέζοι, απλοί άνθρωποι, δεν χορευτές επαγγελματίες. Πώς πάνε χορεύουν, εμείς χορεύουν για αυτοί εκεί. Κάποιοι όμως θέλουν και τα βήματα. Όλοι βλέπουν ένας τον άλλον τις κινήσεις. Από πότε? Από τότε που ο μέγεθος των Ελλήνων, αγαπητοί φίλοι, με σώμα ανθρώπου και καρδιά Ελοχή πήγε και έκλεισε τα τάρταρα, ο μόνος άνθρωπος και ο μόνος λαός που τους έκλεισε κάτω μας εμείς οι Έλληνες. Γι' αυτό τύχει και λέει παρότα τους είναι επικίνδυνοι, είναι τρει. Να μην ξέρουμε εμείς οι Έλληνες ότι είμαστε 120 εκατομμύρια σε όλο τον κόσμο. Και όταν τα λέμε ότι είμαστε γραφικοί βέβαια. Εγώ αν λέω αυτό το πρώτο είναι γραφικό, πάρα πολύ γραφικό. Ενώ αν βγαίνει ένας μεγαλοκαθηγητής και λέει ότι καταγόμαστε από τους πυθίκους και είμαστε εξελιγμένοι πυθικοί, δηλαδή αν ένας μεγαλοκαθηγητής ισχυρίζεται ότι ο παππούς ήταν πυθικός, είναι φυσιολογικός. Ενώ με αυτά που λέμε γραφικό, πες το ποντιακό και φάτε γραφικότητα. Το βίντεο κλιπ που έχει συνταράξει το Πανελλήνιο, όποιος το λέει παθαίνει πλάκα. Το λέω στον άνθρωπο, δεν πιστεύουν. Τα είδατε μόνοι σας. Από πού πήγαν αυτοί, αγαπητοί φίλοι, αυτά τα βήματα, αυτοί οι χωροί, πώς πήγαν εκεί. Δεν είναι λέει σύμπτωση. Α, θέλω να κάνετε πίσω με τη συμπτώση σας τώρα. Σύμπτωση. Ποια σύμπτωση ρε. Ο πόντιος σύμπτωση γίνεται, για να σε πόντιο, είναι δυνατόν να είναι πόντιος κατά σύμπτωση. Δεν κάνουν τους πόντιους.